Ένα σημαντικό έργο για ένα από τα σπουδαιότερα φυσικά μνημεία της περιοχής και εν προκειμένου του σπηλαιοπεράματος πρόκειται να ξεκινήσει άμεσα, καθώς υπεγράφει σύμβαση με τον ανάδοχο του έργου για την αντικατάσταση του φωτισμού με λαμπτήρες LED στο σπήλαιο του περάματος. Ο νέος φωτισμός, πέραν της εξοικονόμησης πόρων, θα αναδείξει τα χρώματα του σπηλαίου, ενώ είναι απόλυτα φιλικός και με το μικροκλίμα που επικρατεί στο εσωτερικό του. Για μια επένδυση σε ένα σπουδαίο τοπόσημο για την περιοχή, το οποίο αποτελεί παγκόσμιο μνημείο και κορυφαίο τουριστικό προορισμό στα Γιάννενα, έκανε λόγο με δηλώσεις του Δήμαρχος Ιωαννίνων, ο Θωμάς Μπέγκας. Το σπήλαιο περάματος, όπως όλοι γνωρίζουμε, είναι ένα από τα πιο σπουδαία τοπόσημα όχι μόνο των Ιωαννίνων, αλλά ολόκληρης της Ηπείρου, ολόκληρης της Ελλάδας. Ένα σπουδαίο μνημείο, ένας σπουδαίος τουριστικός προορισμός για το Δήμο Ιωαννιτών, ένα εμβληματικό, θα έλεγα, σημείο. Πίσω από το σπήλαιο περάματος υπάρχει όλα αυτά τα χρόνια ο οργανισμός σπήλαιο περάματος με μια σπουδαία δουλειά για την ανάδειξη, την προβολή, τη διαφήμιση του σπουλαίου και του τόπου μας. Και πραγματικά σαν δήμαρχος αυτού του Δήμου οφείλω να εκφράσω το σεβασμό μου σε διαχρονικά για τη δουλειά η οποία έχει γίνει από τον οργανισμό σπηλαίου περάματος. Σήμερα είμαστε εδώ για να υπογράψουμε τη σύμβαση ενός πολύ σημαντικού έργου. Ενός έργου που ουσιαστικά αναβαθμίζει την εικόνα και τη λειτουργία του σπηλαίου περάματος. Και οφείλουμε να το κάνουμε αυτό. Οφείλουμε να επενδύσουμε στο σπήλαιο περάματος. Οφείλουμε να επενδύσουμε συνολικά στο πέραμα, διότι μαζί με το σπήλαιο ουσιαστικά αποτελεί ένας από τους πιο σπουδαίους πνεύμονες του Δήμου Ιωαννιτών. Ως Δήμος Ιωαννιτών, ήδη με την κίνηση που κάναμε να παραχωρήσουμε το παραλίμνιο πάρκο στην περιοχή του περάματος, στον οργανισμό σπηλαίου περάματος, ώστε με τη γνώση και την εμπειρία που έχει να λειτουργήσει το χώρο αυτό με τον καλύτερο τρόπο για την ανάδειξη της περιοχής, αποδεικνύουμε ότι πιστεύουμε στις δυνατότητες της περιοχής. Μάλιστα, ο Δήμαρχος Ιωαννίνων επανέφερε στο προσκήνιο και το θέμα του κόμβου στον Δρίσκο, επισημένοντας πως όλοι οι φορείς του τόπου πρέπει να τον επαναφέρουν στην επικαιρότητα και να τον διεκδικήσουν δυναμικά. Το μεγάλο ζήτημα του κόμβου εισόδου στην πόλη των Ιωαννίνων από την Εγνατία, από την περιοχή του Δρίσκου, ουσιαστικά του κόμβου εισόδου στην πόλη των Ιωαννίνων μέσω του περάματος, αλλά ουσιαστικά και του κόμβου εισόδου στην πόλη, από τον οποίο ο κάθε επισκέπτης έχει τη δυνατότητα να έχει την ωραιότερη θέα της πόλης. Πιστεύω ότι όλοι οι φορείς της πόλης πρέπει να συνδράμουμε σε αυτή τη διεκδίκηση. Είναι μια διεκδίκηση που γενικότερα τον τελευταίο καιρό ξανάρχεται έντονα στην επικαιρότητα και πιστεύω ότι όλοι πρέπει να συμβάλλουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Για μια μεγάλη μέρα για το πέραμα, αναφερόμενο στα ωφέλη που θα προκύψουν από το έργο της αντικατάστασης του φωτισμού, έκανε λόγο ο πρόεδρος του οργανισμού σπηλαίου περάματος, Νίκος Αρακατσάνος. Μεγάλη σημερινή μέρα για το πέραμα. Όλοι εμείς στη διοίκηση του σπηλαίου περάματος έχουμε κάθε λόγο να είμαστε χαρούμενοι σήμερα, καθώς προχωράμε στην υπογραφή της σύμβασης για την αλλαγή του φωτισμού στο εσωτερικό του σπηλαίου περάματος με νέους λαμπτήρες τύπου LED. Είναι ένα έργο που χρειάστηκε πολύ μεγάλη προσπάθεια για να είμαστε σήμερα εδώ και κυρίως αρμονική συνεργασία με όλες τις υπηρεσίες του Δήμου Ιωαννιτών. Τα ωφέλη από αυτό το έργο θα είναι πολλαπλά. Ένα πολύ βασικό είναι η εξοικονόμηση της ενέργειας, καθώς θα είναι τεράστια, επειδή η κατανάλωση του ηλεκτρικού ρεύματος θα μειωθεί σε πολύ μεγάλο ποσοστό. Επίσης, τα οικονομικά ωφέλη θα είναι πολύ μεγάλα, τόσο από τη μείωση του ρεύματος, όσο και από τους νέους λαμπτήρες που θα έχουν πολύ μεγάλη διάρκεια ζωής και δεν θα χρειάζονται συνεχώς αντικατάσταση. Εξίσου σημαντική όμως είναι και η αισθητική αναβάθμιση του σπηλαίου περάματος, καθώς όπως μας έχουν διαβεβαιώσει οι μελετητές, το αποτέλεσμα θα είναι εντυπωσιακό, αντάξιο των προσδοκιών μας και φυσικά σύμφωνα με το μεγαλείο του σπηλαίου περάματος. Εδώ θέλω να σημειώσω ότι όπως έχουμε συνεννοηθεί και με τον ανάδοχο του έργου, το σπήλαιο περάματος θα παραμείνει ανοιχτό σε όλη τη διάρκεια των εργασιών και δεν θα κλείσει ούτε μία μέρα, το οποίο είναι κάτι πολύ σημαντικό για εμάς. Στο έργο που θα αναβαθμίσει σημαντικά τις υποδομές ενός διεθνούς αναγνωρισμένου μνημείου, λέγοντας πως η ολοκλήρωσή του θα φέρει μπροστά ένα καινούριο σπήλαιο που θα αναδεικνύει το πλήθος των σταλακτητών του αλλά και των χρωμάτων του, αναφέρθηκε ο αντιπρόεδρος του Οργανισμού Σπηλαιοπεράματος, Κώστας Γκόγκος. Και ο ανάδοχος αναλαμβάνει ένα σημαντικό και δύσκολο έργο, τονίζοντας ότι
όταν τελειώσει αυτό το έργο θα δούμε άλλο ένα σπήλαιο. Και εγώ που ζω το σπήλαιο από τα μικρά μου χρόνια, πραγματικά θα δω ένα διαφορετικό σπήλαιο. Θα δω ένα σπήλαιο στο οποίο αναδεικνύονται το πλήθος των σταλακτητών που διαθέτει, των σχηματισμών και κυρίως όμως των χρωμάτων. Το σπήλαιο Περάματος ξεκίνησε με τους λαμπτήρες πυρακτώσεως, οι οποίοι τότε, φυσικά αυτή υπήρχε η τεχνολογία, δημιουργούν πρόβλημα στο μικροκλίμα, στη συνέχεια αντικαταστάθηκαν από τους λαμπτήρες ψυχρού φωτισμού, όπου είχαμε μερικά ωφέλη τόσο στην κατανάλωση όσο και στο μικροκλίμα, αλλά χάσαμε ένα σημαντικό μέρος της θέασης του σπηλαίου. Και τώρα με τα LED, τη νέα τεχνολογία, θα μπορέσουμε να δούμε αυτό που προείπα, πραγματικά το σπήλαιο. Είναι μια σημαντική πρωτοβουλία της σημερινής διοίκησης του σπηλαίου και του Προέδρου, του κ. Σαρακατσιάνου, που εργαζόμαστε συνεχώς για τη βελτίωση των υποδομών. Των υποδομών που εδώ και 15 χρόνια έχουν ανακοινιστεί, έχουν βελτιωθεί, έχουν υπάρξει νέες υποδομές και έτσι το σπήλαιο των Περάματος Ιωαννίνων προσελκύει πολύ μεγαλύτερο αριθμό επισκεπτών προς όφελος της τοπικής οικονομίας, του Περάματος, της περιοχής μας γενικότερα.